Γεια σου Χρήστο. Γεια σου Μαρία. Πες μας μια κακιά λέξη. Λεφτά. Το ταξίδι των ονείρων σου ποιο είναι? Στη Νέα Υόρκη. Το τελευταίο ταξίδι που πήγες? Στην Προβυγγία, στη Γαλλία. Ποιον αγαπάς πιο πολύ στον κόσμο? Τα παιδιά μου, τη σύντροφό μου και τους φίλους μου. Τι φοράς όταν κοιμάσαι? Συνήθως t-shirt. Ποιο ήταν το παρατσούκλι σου όταν ήσουν παιδί? Όταν ήμουν πολύ μωρό είχα παρατσούκλι και παρακαλώ να ξεχαστεί αμέσως, ήταν Πεπιούλης. Ποιο είναι το αγαπημένο σου τραγούδι των Bee Gees? Των Bee Gees. Δεν υπάρχει αγαπημένο τραγούδι των Bee Gees. Είμαι καταρχήν το χαμένο μέλος των Bee Gees. Μπορείς να μας το αποδείξεις? Όχι, όχι τώρα. Τραγούδισε λίγο Bee Gees. Όχι υπό τις συνθήκες που με έχετε φέρει. Ποιο είναι το πιο εξωφρενικό πράγμα που σου έχει συμβεί ποτέ στο πλατό? Στο πλατό το πιο εξωφρενικό πράγμα. Να κλείσουν τα φώτα, να κοπεί το ρεύμα και να μην ουσιαστικά να βρισκόμαστε κάπου που δεν ήταν πλατό. Χαρακτήρισέ μου με 3 λέξεις το ράδιο Αρβίλα. Με 3 λέξεις το ράδιο Αρβίλα. Πραγματικό, αληθινό και επιτυχημένο. Αν η ζωή σου ήταν ταινία, τι τίτλο θα είχε? Η ζωή του Χρήστου Κιούση. Που δεν αφορά κανέναν. Ποιος θα πρωταγωνιστούσε? Νομίζω ο σωσίας μου, Clive Owen. Πες μου το όνομα της πρώτης σου αγάπης. Πολύ παλιά, αρχαία ιστορία. Διάβασέ μου το τελευταίο μήνυμα που σου έστειλαν στο κινητό. Ή πες Δεν το έχω μου. το κινητό μου πάνω μου. Νομίζω ήταν της Μαρίας Αμανατίδου, γιατί με έστησες. Android ή iPhone? Χαίστηκα. Instagram ή Twitter? Χαίστηκα. Πες μου ποιο είναι το καλύτερο πράγμα που έχεις ακούσει ποτέ για σένα. Ότι είμαι ήρων και δεν μοιάζω με τους άλλους. Το χειρότερο? Είσαι πολύ συμπαθητικός. Τι νούμερο παπούτσι φοράς? 47,5. Σε Αρβίλα? 47. Στο στρατό μου δώσαν 44, έπρεπε να μαζεύω τα δάχτυλά μου. Θέλω να μας πεις τι βλέπεις σε αυτή την εικόνα. Το Mick Jagger μετά από ένα πολύ άσχημο βράδυ. Οκ. Πες μου ποιος είναι ο πρώτος άνθρωπος που σκέφτηκε σήμερα το πρωί με το που ξύπνησες. Δεν κοιμήθηκα ιδιαίτερα για να είμαι ειλικρινής. Σε ποια ερώτηση είμαστε τώρα? Στη 17 λέω στην τύχη. Πες μου 3 βιβλία που σε έχουν σημαδέψει. 3 βιβλία μου έχουν σημαδέψει. Το Κάστρο. Ο Χριστός ξανασταυρώνεται. Δεν με σημάδεψε κάποιο άλλο, όλα τα άλλα απλά τα διάβασα. Αν είχες μια υπερδύναμη, ποια θα ήταν? Να μιλάω όλες τις ξένες γλώσσες του κόσμου. Και τι στολή θα φορούσες σαν υπερήρωας? Νομίζω ότι είμαι αρκούντος ντυμένος καρναβάλι για να βάλω και άλλη στολή. Θέλω να μου πεις ένα μυστικό. Ένα μυστικό να σου πω. Είμαι στη χειρότερη φάση αυτή τη στιγμή. Πες μου ένα ψέμα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Το αγαπημένο σου φαγητό? Το αγαπημένο μου φαγητό παίζει, νομίζω το γιουβέτι σε πύλινο. Τι δεν θα έτρωγες με τίποτα? Κουνουπίδι. Είσαι ευτυχισμένος? Τι είναι ευτυχία? Ποιο είναι το πιο ενδιαφέρον πράγμα που διάβασες τελευταία? Ένα άρθρο στο διαδίκτυο και από βιβλία τον εκατοντάχρονο που πήδηξε από το παράθυρο και εξαφανίστηκε και σκέφτομαι να το κάνω πριν φτάσω στο 100. Χειμώνας ή καλοκαίρι? Στη σωστή αναλογία και τα δύο. Πόσα λεφτά έχεις πάνω σου τώρα? 200 ευρώ. Δώσε μου μία συμβουλή. Μια συμβουλή. Ποιος είμαι εγώ να σου δίνω συμβουλές? Πες μου μία ατάκα του Σέξπιρ. Μια τάκα του Σέξπιρ. Ναι. Να πει στο Σέξπιρ να σου πει μια τάκα δική μου. Πες μου μία ατάκα της μαμάς σου. Αγόρι μου, θα μου βοηθήσει να κατεβάσουμε τις κουρτίνες? Μία ατάκα που λες εσύ ως μπαμπάς στα παιδιά σου. Παιδιά, ησυχία. Να σου δώσω ένα φιλί. Όχι.